βρισκόμαστε στο γήπεδο του Περάματος. Ο Νόντας ήρθε και παίζει με μεγάλους, με μεγαλύτερους δηλαδή. Το παιχνίδι κατευθείαν είναι... στα βαθιά έπεσε. Κατευθείαν στα βαθιά. Το παιχνίδι είναι 0-0. Ο Νόντας είναι σε όλες τις φάσεις μέσα. Βλέπετε εδώ πέρα. Είναι με το νούμερο 29, έτσι δεν είναι? Νίκο. Ναι, με το νούμερο 29. Πολλά υποσχόμενος. Ένα νέο ανερχόμενο ταλέντο. Έχει τα πατήματα. Μια φοβερή παλιά, αλλά δυστυχώς Έχει τα πατήματά του μέσα στο γήπεδο. Αν και μικρότερος. ο προπονητής περιμένει πάρα πολλά από αυτόν και γι' αυτό τον έβαλε να ψηθεί με τους μεγαλύτερους, Ναι. ώστε να έχει παιχνίδια και εμπειρία στα πόδια του. Το βλέπουμε στο κέντρο του γηπέδου. Παρατηρεί τους χώρους. Κύριε Κωνσταντόπουλε, πιστεύω ότι το μέλλον του ανήκει, έτσι δεν είναι? Ποια η γνώμη σας? Ναι. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Και φυσικά όλοι κρέμονται Από τα πόδια του. από τα πόδια. Αυτά. Σε λίγο συνέχεια.